μακριά, ρε, δεν σημασία. Άρα αυτή είναι κάτω, ρε, θυμάμαι. Ξέρεις φωνευτεί, ρε. Αυτή είναι στον άλλο το πούστη, δεξιά κάτω. Δεν έχει σχέση με εμάς. Μη βρίζεις. Αυτή είναι κάτω στην αρχή, εδώ, ρε, δεν έχει σημασία. Δεν έκλεισαν τον δρόμο, ναι. Είναι από εδώ, ρε, είναι στο φλόρο, είναι στο φλόρο. Μα, δεν έχει σχέση με εμάς. Δεν είναι ο ίδιος. Είναι εδώ δεξιά, είναι στο φλόρο, ρε. Είναι στο φλόρο, δεν είναι προς τα εκεί. Εντάξει, δεν έχει σχέση με εμάς. Ο πορτοκόρι αυτός είναι πιο κοντά στο πορτοκόρι. Να, εδώ από πίσω. Θα πάω να τη σβήσω. Είναι στο φλόρο με τα σίδερα εκεί, εκεί που σου μαζεύουν όλα τα. Να, εκεί πίσω. Δεν είναι εκείνος ο πούσης που ήταν δίπλα κολλημένος. Εγώ τρελάθηκα, δεν είναι. Είναι φλόρο. Να. Βγάζω να φωτογραφίσει. Πλάκα. Είναι ο φλόρος. Είναι για την πλάκα. Κάποιοι από αυτούς που μπορεί να είναι. Για το άλλο που θα αγοράσουμε. Αυτό σκέφτομαι κι εγώ. Πάει. Μα δεν μπορεί να αγοράσουμε. Είναι αυτό. Όχι, είναι πιο μπροστά αυτός. Είναι πιο μπροστά από εδώ. Δεν είναι και σε εμάς. Είναι εδώ πριν. Να, είναι εδώ. Είναι πιο μπροστά σε αυτό που θα αγοράσουμε. Εκεί πέρα από το πριν της έπασε. Με τη μάνα. Τι έσκασε. Κάτι έσκασε. Είναι επικίνδυνα εδώ. Ωραία, αυτό που πετάξει μπροστά σου θα αγοράσουμε μέσα. Δεν αγοράζουμε και τελείωσε. Όχι, δεν έχουμε σχέση με εμάς αυτό. Σταμάτα λίγο εδώ. Κάτσε να πάω προς τα εκεί, να πούμε από το πορτοκόρι. Όσο μακριά είναι από αυτό που θα αγοράσουμε. Δεν έχει καμία σχέση με εμάς αυτό. Έχω πάρει ένα τηλέφωνο θα. Πες τον είναι στο φλόρο. Πάρω εγώ. Όχι, δεν έχει καμία σχέση. Αυτό είναι πίσω και είναι μακριά και από εμάς και από εδώ. Δεν φτάνει. Θα πάρω το θάνατο. Θα μπεις να τσικάρεις. Είναι μακριά, ρε, εκεί όπου είμαστε εμείς. Είναι εδώ που πίσω αυτός. Έλα ρε, είναι στο φλόρο, πέρα ρε, χιλιόμετρα μακριά, δεν είναι σε εμάς. Μόνο να μην είναι ο ίδιος ο πούστης αυτός ο δικός μας. Εδώ είναι ο φλόρος με τα σίδερα.